Μίλησες στον Αντώνη προχτές. Σας είδα. Επειδή είμαι πανάσχημη δεν σημαίνει μπορείς να φύλας όποιον γουστάρω εγώ. Μαλάκα! Η καρδιά μου, κόρη! Η καρδιά μου! Κόρη, να πάθεις τίποτε! Κόρη, να πάθεις τίποτε! Έχω καβαλήσει το μικρόφωνο και πάω. Σαν το πουλί τραβώ τα πούπουλα από πάνω σου και σε μαδάω. Ό,τι σχέδια κι αν είχες τα χαλάω. Πίνω θέλω να φάω. Yes! Πάμε καλά! Πάμε! Πιέναμε καλά! That's bullshit! Oh. Αρτσίκια φάω! Τι εννοείς, παιδί μου! Τι είναι αυτό! Έμενε! Μη βλάστημας! When I say, you say. Why isn't anyone singing? Why isn't anyone singing? Yo, look at that ass. You want sex? I won't pass. My name is Max. Right now, I wanna fax you. Εσύ είδα ποτέ να παίζεις FIFA? Αφού όλη την ώρα γαμάω, μαλάκα. Μάλλον γαμάς που την ώρα που πιέζεις Ελλάδα παίζεις FIFA. Ναι ρε, δεν γαμάω και παίζω FIFA. Του τον κάνεις, σκάσε. Γαμάω και παίζω FIFA ταυτόχρονα. Παμπά! Ναι. Τι κάνει ο άνθρωπος εκεί της μάμας? Αφού είπαμε, η μάνα σου εμπτάνα. Είναι πάνω. Μαλάκα! What the fuck is going on? Okay. Oh shit. Oh fuck! Τον ακούω που με κυνηγάει. Βγήκε κανένας Φρέντι από το fucking αρμάρι. What the fuck? Fuck you! 100... No! Έβλεπα το σκορ! Fuck you! Τανιά, έλα εδώ! Έλα, δεν κρατάω όπλο. Τριαντάφυλλο κρατάω. 2J είσαι τόσο cool με τα γυαλιά. 2J είσαι τόσο cool με τα γυαλιά. 2J είσαι τόσο cool με τα γυαλιά. 2J you're such a fool. What the fuck? Έλα, bitch. Έλα, bitch. No. Shit. Oh, μη με βλέπετε εμένα, εγώ κάντε τη δουλειά σας. Λουλουδάκια. Fuck you, λουλούδια. Fuck you. Oh, now she's dead. Sorry ρε μικρέ. Επέθανε η μάνα σου. Κρίμα ήταν να της πω να κάνει subscribe. Ξέρετε ποιο είναι το αγαπημένο μου φαγητό? Η πατάτα. Πατάτα. Καταλάβατε. Είμαι αστείος. Είμαι τυφλός. Ο τυφλός στρατιώτης. Πείτε μου πού να πυροβολήσω. Πού, εδώ. Καλά. Σκότωσα κάποιον. Fuck, εσέρωσα το νερό. My Greek is perfect. Κούγλα μου, άκουμε. Τάρας. Να σου πω πώς το λες. Τάρας. Κολάρα. Μπες μέσα, κούγλα μου. Γιατί όλες που παίζουν ποδόσφαιρο. Πάμε να δούμε τι μουσική έκανε ο Βαγγέλης. Θα το βάλω στο record player. Και μες στη σκέψη μου άναψα φώτα κι ήρθε εσύ έτσι απροσκάλεστη. Για καλό και για κακό καθαρίζει τη φάση. Για καλό και για κακό κλάνω σαν παθαίνω σπάζεμ. 2J έχει καιρό. Δεν κάνεις βίντεο. Fuck you. Πάεις. Slam dunk, μαλάκα. Κάμε slam dunk, you stupid bitch. Τέκερ γαμίσει, Σάιλερ. Επόμενο επεισόδιο. Πραστάρ η μάνα σου. Θέλουμε πισίνα, πρώτα. Θέλουμε πισίνα. Θέλω πισίνα. Θέλω πισίνα. Εγώ το ζωγράφισα αυτό, μαμά.
Σου είπα να το βάλεις στο δωμάτιο σου, όχι εδώ, μάμα! Τι βρήκα! Κάτω, μάνα! Έλα εδώ! Βγάλ' τα ρούχα σου! Βάρτο! Βάρτο! Βάρτο, ρε! Πέσε φεγγό σπόρε! Πέσε φεγγό σπόρε! Αγκουροπουτάνο! Τι φοράς? Πράσινο με κίτρινο, the fuck is that? Βάλε ρε κανονικά ρούχα! Εγώ, γιος, εσύ, μπαμπάς. Εγώ είμαι καλός και εσύ δεν γαμάς τη μαμά. Πάει σαν για τη μαλακιά φίστα που γάμες. Μαμά μου. Θέλω σάνουι. Εντάξει, περίμενε. Μα θέλω νωρά σάνουι, μαμά. Περίμενε ρε γε μου να φύγουμε που αμένα σου πιάω σάνουιτ. Μα θέλω νωρά σάνουι, μαμά. Holy shit! Αν μπορούσα να κάνω έτσι της γιαγιάς μου κάθε φορά που μαϊρεύει μπιζέλια. Να κακατάει! You throw me! Να! Ποιο ρατσιστής ρε τούτσε, ποιο ρατσιστής! Μαλάκα με κοροϊδεύεις. Με κοροϊδεύεις. Αυτά δεν τα έλεγε η μάνα σου όταν τη γαμούσα. Στα αρχίδια του ο σωματοφύλακας κάνει modeling, ας πούμε. What the fuck? Άρε Τσούτζε που έχεις gaming κανάλι και έχει 5χρονους που παίζουν καλύτερα από σένα. As fast as you can. 2J, go as fast as you can. No, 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 no! No! Fuck this guy! Ωραίο σορτσάκι. Fuck you! Που τίνεσαι προκλητικά, αλλά είσαι πανάσχημη. Τι θέλεις comment στο 6? Θέλεις comment στο 6? Fuck you! Fuck you που θέλετε comment στο 6! Πέθανες. Κρίμα. Τι κρίμα. Τι κρίμα. Τι κρίμα. Τι κρίμα. Then how do we break this curse? We find the one who cast it. We find the one who got it the bonus to the black hand of the Sauron. Κοπελές, αν μπορούσατε να βγείτε ραντεβού με έναν Avenger, με ποιον θα βγαίνατε? Εγώ με τον Thor. Σου αρέσει ο Lil Wayne? Όχι, αλλά κάνει καλύτερα τραγούδια από τον 2J. Έτσι. Η μόνη ευκαιρία να πουνιάρω γυναίκες. 2J to the rescue! Hop! Αφού κρατάς ήδη το κινητό σου, μου δίνεις τον αριθμό σου. Please, please, please. You're dreaming. Τι της είπα και τι μου είπεν? Να την πρώην μου. Πρώην μου. Πρώην. Πρώην. Fuck you. Bitch. Όταν πάει σπίτι της γιαγιάς σου και σου λέει «Γιώκα μου, πρέπει να φάεις φρούτα. Έλα να φάεις μια μπανάνα». Και της λες No, I do not want a banana. Kiss. Kiss. Αυτή η μελωδία γαμάει, παρόλο που με σκοτώνει, γιατί μου... Hey, I need help with my ass. What? Μαλάκες! Για να έχει locker σημαίνει θα μας καίει. Fuck you! Fuck you! Fuck you! Έτσι κάνω σεξ εγώ. Εντάξει, απλά να ξέρετε. Έτσι κάνω σεξ. Σου λέω έχεις ωραία μαλλιά. Ο 3J έχει πολλά λεφτά. Πάμε να κάνουμε τίκι τίκι στο κρεβάτι. Έχεις ωραίο μάτι. Σου κάνω freestyle like I'm wild. Με λένε 3J, δεν είσαι gay. Bitch, fuck you anyway. Ξέρετε ποιος με έμαθε να χτυπάω τόσο δυνατά τους κακούς ανθρώπους? Ο πατέρας μου. Δεν είναι αστείο.